Παιδιά, ξέχασα ότι απλά πάτησα το σταμάτα ρεκόρ κατά λάθος και τώρα αυτό είναι το part 2 του Geometry Dash 2. Έχω φτιάξει, αυτό τι είναι, δεν ξέρω. Αυτά είναι, απλά σας δείχνω κάποια level που έχω φτιάξει που μπορείτε να ακούτε τα πάντα. Εδώ έχω κάποια gauntlets. Αυτό εδώ, για να τα πάρεις, πρέπει να πάρεις πρώτα 50 diamonds, να πας εδώ και να βάλεις ό,τι βλέπετε να πληκτρολογήσω. Όταν το κάνεις, αυτό θα εμφανιστεί και πρέπει να το τελειώσεις. Απλά έβρισκα ένα swag route. Το έκανα. Και έτσι το τελειώσαμε. Και τώρα μπορείς να πας εδώ κάτω και να ρωτήσεις για εδώ. Να πατήσεις εδώ, πρέπει να υπάρχει ένα πορτοκαλί. Αυτό το πορτοκαλί, αν το πατήσεις, πρώτα πρέπει να πάρεις και 500 διαμάντια. Θα πας εδώ, που χρειάζεται και 5 κλειδιά τέτοια. Και να πας εδώ, αν έχεις 500 διαμάντια. Και το αγοράζεις αυτό εδώ που πρέπει να είναι και ένα διαμάντι. Όταν το αγοράσεις, πάει εδώ στο coming soon και πάτησε εδώ και πάτα εδώ, αφού δεν υπάρχει πόρτα, και να πατήσεις πάλι και μπορεί εδώ να σου βγάλει και εδώ θα υπάρχει το πορτοκαλί κλειδί. Και αυτό είναι ένα από τις χρήσεις για αυτό το μέρος εδώ. Υπάρχουν και άλλα. Εδώ υπάρχει εδώ που χρειάζεται 10 ασημένια user coins, όπως τα λένε. Και νομίζω αυτά είναι. Αλλά θα σας δείξω και τα διαφορετικά chest. Αυτά είναι που χρειάζονται ένα κλειδί, 5 κλειδιά, 10 κλειδιά, 25 κλειδιά, 50 κλειδιά και 8 κλειδιά. Τι λέω, 100 κλειδιά. Εδώ χρειάζονται διαφορετικά που χρειάζονται να ανοίξουμε αν ανοίξουμε τόσες από τέτοια. Εδώ χρειάζομαι 50, 100 και 200. Και εδώ είναι τα διαφορετικά καταστήματα. Γι' αυτό εδώ χρειάζεσαι 1000 διαμάντια γι' αυτό. Αυτός είναι ο μηχανικός. Και χρειάζεται εδώ 2000 διαμάντια. Αυτό εδώ χρειάζεται 200 διαμάντια για να μπεις μέσα. Και αυτό εδώ σας είπα ότι χρειάζεται 500 διαμάντια. Υπάρχει και ένα άλλο κατάστημα αν πας εδώ. Και αυτό είναι δωρεάν, μπορείς να μπεις όποτε θέλεις. Και στην αρχή του παιχνιδιού. Γεια σας παιδιά, θα σας δούμε Γεια σας παιδιά, θα σας δούμε στο επόμενο βίντεο.